Με την ταπείνωση φωτίζεται ο άνθρωπος και συγγενεύει με τον Θεό. Ο διάβολος δεν γνωρίζει τους καλούς λογισμούς και την καρδιά μας. Γνωρίζει μόνο τις κακίες που φυτεύει. Από πείρα αντιλαμβάνεται μερικά, αλλά σε αυτά πέφτει έξω τις περισσότερες φορές. Μπορεί όμως να βάλει σε κάποιον ένα καλό λογισμό. Για παράδειγμα, να βοηθήσει έναν άνθρωπο με σκοπό την υπερηφάνεια. Είναι πολύ λεπτά τα πράγματα. Να μην ανοίγουμε συζήτηση με τον διάβολο. Όλοι έχουμε πάθει κληρονομικά, αλλά αυτά δεν μας βλάπτουν. Είναι όπως όταν γεννιόμαστε με μία ελιά. Είναι ακίνδυνη, αλλά αν την πειράξουμε, μπορεί να γίνει καρκίνος. Να μην αφήνουμε τον διάβολο να σκαλίζει τα πάθη μας. Με πνευματική λεβεντιά να περιφρονούμε τους πονηρούς λογισμούς. Όταν ο άνθρωπος αρχίσει πνευματικό αγώνα, παίρνει μία δύναμη, ένα φωτισμό, μία παρηγοριά από τον Θεό. Αλλά ο εχθρός του κάνει σφοδρό πόλεμο. Τότε χρειάζεται καρτερία για να φύγουν τα πάθη. Το ίδιο συμβαίνει όταν κάποιος προσπαθεί να κόψει μία κακή συνήθεια, όπως το κάπνισμα ή τα ναρκωτικά. Όμως ο άνθρωπος μόνος του δεν μπορεί να κάνει τίποτα και πρέπει να ζητήσει ταπεινά το έλεος του Θεού. Έτσι έρχεται η ταπείνωση. Ο πονηρός έχει ειδικότητα να βρίσκει τις αδυναμίες και τα πάθη του κάθε ανθρώπου και να τον πολεμά με αυτά. Όταν η αμαρτία χρονίσει, ο διάβολος αποκτά περισσότερα δικαιώματα. Πρέπει να κλείνουμε τις πόρτες και τα παράθυρα, τις αισθήσεις δηλαδή. Ούτε από τις χαραμάδες να μην μπαίνει ο πειρασμός. Σε έναν που είναι πιστός, εκκλησιάζεται, εξομολογείται και κοινωνάει, ο διάβολος δεν έχει καμία δύναμη. Κάνει σαν σκυλί που δεν έχει δόντια. Σε όσους του δίνουν δικαιώματα, μπορεί να τους λιντσάρει. Όταν αποκτήσει μεγάλα δικαιώματα στον άνθρωπο, πρέπει να βρεθεί η αιτία για να φύγει. Διαφορετικά, όση προσευχή και να κάνουν οι άλλοι, αυτός δεν φεύγει. Πρέπει να μετανοήσει και να εξομολογηθεί ο άνθρωπος. Σκοπός είναι να ανέβει πνευματικά ο άνθρωπος, όχι απλά να μην αμαρτάνει. Πρέπει να συνέλθει για να νιώσει τη Θεία Παρηγοριά και το βαθύτερο νόημα της ζωής. Οι άνθρωποι που είναι μακριά από τον Θεό είναι απαρηγόρητοι και διπλά βασανισμένοι. Σε όποιο αφεντικό δουλεύεις, από αυτό θα πληρωθείς. Αν δουλεύεις στην αμαρτία, θα πληρωθείς από τον διάβολο. Αν εργάζεσαι την αρετή, θα πληρωθείς από τον Χριστό. Διδαχές Άγιου Παΐσιου Αγιορείτη.